Γεια σας και πάλι. Εγώ θα σπείρω τη διχόνια. Όχι. Ξεκίνησες, ναι. Ξεκίνησα, ναι. Γιατί? Λοιπόν, να πούμε όμως ότι παίζουμε για φιλανθρωπικό σκοπό. Βέβαια, Σωστά. αυτό είναι το πιο σημαντικό. TV5 Celebrity επεισόδιο θα ενισχύσουν την ΕΛΕΠΑΠ, έναν φορέα απόσυση παιδιών με αναπηρία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Έχει έρθει όμως με πέτο και με αγχώνει. Ναι, τώρα εδώ ο Χρήστος έχει έρθει γαμπρός. Είσαι Θέλω πολύ να ωραίος, χάσεις και σένιος. τώρα σαν... Και επειδή θέλω να πάμε προς το ανθετή όμως με το ποδόσφαιρο, να ρωτώ, οπότε κάτι τσίμπησες κι εσύ, τώρα που δεις κεφαλιές, νομίζω ότι μεταξύ μας τουλάχιστον 5 κεφαλιές μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε? Εννοείται. Παρακαλώ, έλα. Ωραίο. Τρεις, περίμενε. Δύο, αλήθεια. Περίμενε. Έλα ρε. Τέλειος μου είσαι. Τέλειος. Λοιπόν, πολύ καλά τα πήγαμε. Μια χαρά. Νομίζω έκανα μια κεφαλιά με ειδοποίησε. Και τώρα η σειρά του Χρήστου. Χρήστο, μπάσκετ. Τι? Τατάν, έλα μαζί μου. Μάλιστα. Λοιπόν, να ξεφορτωθώ λίγο. Μπράβο ρε Χριστάκο μου. Πάνε χρόνια που έχω να πιάσω μπάλα. Δυστυχώς, μεγαλώσαμε. Έπρεπε να φέρουμε και μια δισκομπάλα όμως για τον κύριο. Πώς σούταρες, δείξε μας. Είχα πολύ παράξενο. Στο Δημήτρη από μακριά, πώς τα σούταρες. Ωραίος. Ωραία, φίλε. Αν δεν κάτσεις λίγο το μαλάκι. Δεν κοιτάω. Μην κοιτάς. Ωραία. Δεν τρέπεσαι. Ρωτήσαμε 100 άνδρες και ψάχνουμε τις 7 δημοφιλέστερες πλάι απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε οι άνδρες. 5 είπαν οι άνδρες, είναι στον πίνακα. 25. Δεν είναι όμως η δημοφιλέστερη απάντηση. Τρεις. Πρωί, βράδυ και τέλος. Ναι. 2 φορές. Θα είναι πιο πάνω. Λοιπόν, θα παίξουμε ή θα πασάρουμε, Χριστό. Τι λένε, θα παίξουμε. Πήγαμε. Εκείνες και εκείνος. Πάμε. Θα Τάκια, νικήσουμε γονατάκια. ποδαράκι μπροστά, Ναι. σαν να σχηματίζουμε τάφ, λίγο προς τα έξω. Ωραία. Και σηκώνουμε γοφό. Ναι. Lift and drops. Lift and drops. Όχι. Ναι, Πάνω. όχι. Είναι απλό. Φύγει κανένα πόδι. Είναι ακόμα Το ισχύο απλό. μου. Δεν έχω μάθει να το κουνάω. Πρώτη φορά το κουνάω. Λοιπόν, και το δεύτερο. Θα κάνουμε σίμι στα τρέμουλα. Ναι. Αυτό, Γονατάκια μπρος πίσω. Ναι. Αυτό. Και όσο πάει ανεβαίνει ο ρυθμός. Ανεβαίνει. Ανεβαίνει, μπορεί να φτάσει και πάνω το τρέμουλο. Εδώ, Αυτά είναι αυτό. άλλα, ναι, άλλα. Σίμι, Αυτό το έχω. όμον. Αυτό το έχω. Για να δω. Μαρία. Μπρος πίσω, μπρος πίσω. Έτσι. Πολύ καλή είστε. Ωραία. Λοιπόν, αυτά τα δύο που μάθαμε με μουσική τώρα. Εντάξει. Α, Λοιπόν, ωραία. έχουμε Μαρία, έχουμε και άλλη Μαρία. Ναι. Μαρία, το μουσική. Ωραία, και το τρέμουλο τώρα. Μπράβο ρε Θεή. Μπράβο ρε παιδιά. Thank you.